Πριν από πολύ καιρό, κάποιος είπε στους άντρες πως αν θέλουν να αποκτήσουν την ευτυχία και την επιτυχία που επιθυμούν, πρέπει να συμπεριφέρονται πιο αντρικά και κυρίαρχα. Και πιο συγκεκριμένα, πως πρέπει να συμπεριφέρονται σαν αλφα αρσενικά. Είμαι ο Αντώνης από το Men's Bible και σήμερα θα δούμε αν και κατά πόσον αυτό είναι κάτι που ισχύει και στην πραγματικότητα. Ο όρος αλφα-αρσενικό προέρχεται από την επιστήμη της βιολογίας και είναι ο τίτλος που κατέχει ο αρχηγός μιας αγέλης ή μιας ομάδας θηλαστικών. Η ορολογία αυτή έχει παρισφρήσει στην αντρική αυτοβελτίωση και στις συμβουλές για φλερτ. Και ακριβώς επειδή η εικόνα που δίνει στο μυαλό ενός άντρα είναι συχνά αυτή του αρσενικού που είναι αυταρχικό, που δεν υποχωρεί και επιβάλλεται στους άλλους, πολλές φορές στέλνει τους άντρες σε λάθος κατεύθυνση. Δυστυχώς ο μύθος αυτός, ότι δηλαδή το αλφα-αρσενικό κερδίζει όλες τις γυναίκες παντού και πάντα, είναι εξαιρετικά επίμονος. Είναι μια απλή ιδέα που προβάλλεται σε ένα πλαίσιο παρεξηγημένης εξελικτικής ψυχολογίας και θεωρεί λανθασμένα πως οτιδήποτε συμβαίνει στη φύση ισχύει και στην ιεραρχία των ανθρωπίνων κοινωνιών. Τι λέει λοιπόν αυτή η θεωρία? Λέει πως υπάρχουν τα αλφα-αρσενικά και υπάρχουν και οι άντρες β' διαλογής. Πρώτοι έρχονται τα αλφα-αρσενικά. Παίρνουν τις καλύτερες γυναίκες, το καλύτερο φαγητό, την καλύτερη μερίδα από το κάθε τι. Και αν είναι τυχεροί όσοι είναι β' διαλογής, θα τραφούν με τα αποφάγια των α. Αν είναι τυχεροί, είπαμε. Τελικά όμως τι σημαίνει αλφα-αρσενικό? Τι εννοούμε αλφα-αρσενικό σε μια κοινωνία ανθρώπων και όχι πυθίκων? Είναι άραγε ένας τραπεζίτης πιο αλφα από έναν καλλιτέχνη? Ή ένας κακοποιός είναι άραγε πιο αλφα-αρσενικό από έναν γιατρό? Με όσο πιο πολλές έχεις πάει, τόσο πιο αλφα είσαι, ή είσαι περισσότερο αλφα όταν επιζητείς τη δέσμευση και τη δημιουργία οικογένειας? Πολλοί κόσμος πιστεύει πως η συμπεριφορά ενός αλφα-αρσενικού είναι ένας συνδυασμός του από τη μία να επιβάλλεις σε όλους ό,τι θέλεις εσύ, και από την άλλη να τηρείς μια στάση «σας έχω γραμμένους». Είσαι δυνατός, είσαι αδιάφορος και οι γυναίκες έλκονται από μια τέτοια επίδειξη δύναμης και τους ευαισθητούλιδες β' διαλογής τους βρίσκουν τουλάχιστον αειδιαστικούς. Έτσι τουλάχιστον λέει αυτή η θεωρία. Και αν ένιωθες αδύναμος ανέκαθεν, αν ένιωθες πως δεν μπορούσες να αντιδράσεις ποτέ σε ό,τι σε ενοχλούσε ή αν η αγαπημένη σου σε απάντησε με κάποιον κόπανο, τότε πιθανώς να βρεις πολύ ταιριαστή την παραπάνω θεωρία. Και αν βρεις τον τρόπο να γίνεις και εσύ το αλφα-αρσενικό, η ζωή σου θα αλλάξει αυτό στιγμή με το μαγικό ραβδί. Οι άντρες θα σε φθονούν και θα σε φοβούνται, οι γυναίκες θα ξερογλύφονται εκστασιασμένες και ο κόσμος σου θα μοιάζει με ταινία δράσης. Με μια διαφορά, δεν ισχύει τίποτα από τα παραπάνω. Η θεωρία του αλφα-αρσενικού είναι υπερβολικά απλοϊκή για να ταιριάξει στους ανθρώπους. Πώς να το κάνουμε? Η ανθρώπινη σεξουαλικότητα είναι διαφορετική από τη σεξουαλικότητα μιας μαϊμούς. Και αν πας να εφαρμόσεις τη θεωρία του αλφα-αρσενικού στους ανθρώπους, το μόνο που θα καταφέρεις είναι να καταντήσεις ένας καταπιεστικός τύπος με παραφουσκωμένο εγώ και τίποτα περισσότερο. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι εξαιρετικά πολύπλοκες και αψηφούν με ταυδελημία στις εύκολες νόρμες κατηγοριοποίησης και τις απλές εξηγήσεις. Η αυτοεκτίμηση είναι σεξι, σύμφωνη. Το ίδιο και ο δυναμισμός, η αυτοπεποίθηση και το να μην γίνεσαι χαλή να σε πατήσουν οι άλλοι. Όμως το να φέρεσαι σαν υπερφύαλος εγωιστής σε κάνει απλώς έναν υπερφύαλο εγωιστή. Και κανείς δεν συμπαθεί τους ανθρώπους με παραφουσκωμένο εγώ. Ούτε οι άντρες, ούτε οι γυναίκες. Είμαι ο Αντώνης από το Men's Bible και αν σου άρεσε το βίντεο, πες μας την άποψή σου για το θέμα με ένα σχόλιο από κάτω και κάνε subscribe στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι για τα τελευταία μας νέα. Και μέχρι την επόμενη φορά, εύχομαι να περνάς καλά.